θεωρούμε ότι είναι μια μεγάλη λυπητερή που έρχεται για να πληρωθεί από αυτούς που μονίμως πληρώνουν τα σπασμένα της κρίσης. Είναι κοροϊδία οι κυβερνητικές εξαγγελίες και χρειάζονται άμεση απάντηση και κινητοποίηση όπως αυτοί που διοργανώνουν τα συνδικάτα στον χώρο του τουρισμού. Επειδή η κυβέρνηση επικεντρώνει στο θέμα του τουρισμού, εμείς λέμε ότι πρέπει να στηριχτούν οι εργαζόμενοι και όχι οι όμιλοι του τουρισμού. Η προηγούμενη δεκαετία ήταν μια δεκαετία με τεράστια κερδοφορία, με δεκάδες, εκατοντάδες εκατομμύρια που συγκέντρωσαν οι όμιλοι του τουρισμού. Δεν τα μοίρασαν στους εργαζόμενους, δεν τα έδωσαν στο κράτος, αντίθετα εισέπραταν φοροαπαλλαγές, φοροελαφρύνσεις, ζεστό χρήμα για να μεγαλώνει η κερδοφορία τους. Θεωρούμε λοιπόν ότι είναι πρόκληση, ειδικά μιλώντας για την επανεκκίνηση του τουρισμού, κυριολεκτικά η κυβέρνηση να εξαφανίζει την πανδημία στις τουριστικές περιοχές, να καταργεί ακόμα και τα στοιχειώδη προληπτικά μέτρα πριν από την αύξηση των τουριστών, εκθέτοντας σε μεγάλο κίνδυνο και τους τουρίστες αλλά και τον τόπιο πληθυσμό της χώρας. Υπάρχει λοιπόν δυνατότητα σήμερα όλη αυτή η συγκέντρωση της οργής αλλά και της ανησυχίας που έχει ο κόσμος να εκφραστεί με ένα σύνθημα που λέει δεν βάζουμε πλάτη για να στηριχτεί η κερδοφορία αυτών που τα προηγούμενα χρόνια εισέπραταν εκατομμύρια, αλλά για να στηριχτούν οι εργαζόμενοι, για να στηριχτεί η εργατική λαϊκή οικογένεια που δεν μπορεί να κάνει διακοπές κάθε καλοκαίρι, για να στηριχτούν οι εργαζόμενοι στον τουρισμό που δουλεύουν με 14 διαφορετικές εργασιακές σχέσεις τα προηγούμενα χρόνια. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο εμείς θεωρούμε ότι είναι απαράδεκτο την ώρα που ουσιαστικά έρονται τα μέτρα που είχαν πάρθει για την καραντίνα να παραμένουν σε ισχύ όλες οι πράξεις νομοθετικού περιεχομένου οι οποίες έκαναν ακόμα πιο ελαστική την εργασία, ακόμα πιο ευάλωτο τον εργαζόμενο στους επιχειρηματικούς σχεδιασμούς.